Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και χρόνια πολλά. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία πάνω απ' όλα και υπομονή για να ανταπεξέλθουμε στα τυχόν δύσκολα που θα συνεχίσουν να έρχονται, υποθέτω. Μας βλέπετε κάθε Σαββατοκύριακο πρωί γύρω στις 10 η ώρα. Η Πνευματική Θεσσαλία είναι και πάλι κοντά σας να ακούσουμε, να μάθουμε ωραία πράγματα και πώς σκέφτονται και οι συγγραφείς, τι δημιουργούν οι συγγραφείς και φυσικά κλείνοντας την εκπομπή κάθε φορά να είμαστε ευχαριστημένοι ότι κάτι πήραμε. Έχουμε κοντά μας σήμερα μια καλή φιλενάδα, μια άξια κοπέλα, αγωνίζεται και θα δείτε στη συνέχεια τι αγώνες κάνει. Βέβαια είναι πάρα πολύ γνωστή, είναι η Μαρία η Παπαδοπούλου. Καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ Δήμητρα, αγαπημένη φίλη που με κάλεσες. Χρόνια πολλά σε όλους και καλή χρονιά να έχουμε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να χαίρεσαι την οικογένειά σου και τα παιδιά που προοδεύουν συνέχεια. Σας ευχαριστώ, και να είστε καλά κι εσείς. Να προοδεύεις συνέχεια. Όλοι μας. Η Μαρία η Παπαδοπούλου είναι πολιτικός μηχανικός, ερευνήτρια, συγγραφέας, έχει γράψει αρκετά βιβλία. Και τι βιβλία! Ανήκει στους ανθρώπους εκείνης της γενιάς που μας ήρθαν από απέναντι. Αυτούς τους άξιους ανθρώπους. Και γι' αυτό και το θέμα της εκπομπής μας σήμερα είναι Καπαδοκία και Ελληνισμός. Τους τιμάς. Τους τιμάς. Θα ακούσουμε, θα διαβάσουμε, θα ακούσετε μουσική, μέχρι συνταγές σήμερα για τη Βασιλόπιτα θα μάθετε. Θα διαβάσουμε κομμάτια από το βιβλίο της Μαρίας Παπαδοπούλου με τίτλο «Οι καλύτερες γεύσεις της μνήμης». Θα περάσουμε καλά. Παραδοσιακή διατροφή του ελληνισμού της Καπαδοκίας. Αυτό το είχαμε παρουσιάσει στη Μάντρα. Το είχες παρουσιάσει εσύ και ο Κώστας Νίγδελης, ο διευθυντής του Μουσείου Προσφυγικού Ελληνισμού. Λοιπόν, και είναι ιστορικό βιβλίο σε σχέση με τις διατροφικές συνήθειες του ελληνισμού. Είναι μια ιστορική έρευνα στην πραγματικότητα, δεν είναι βιβλίο μαγειρικής. Είχε μια πρωτοτυπία, θα αναφέρομαι λίγο αργότερα. Η πρωτοτυπία του ήταν, δεν εστίαζε στις συνταγές, αλλά βρίσκαμε, ανακαλύπταμε ελληνικές ονομασίες και την ελληνικότητα, την καταγωγή, τη φιλετική συνείδηση. Άλλωστε δεν είσαι και μαγείρισα. Αυτό να μου τα... Όχι, είμαι μηχανικός και είμαι πολύ ικανοποιημένη για το επάγγελμα που σπούδασα στο Πολυτεχνείο. Και το αγάπησα βέβαια, αλλά εδώ με ενδιαφέρει σαν ιστορική έρευνα. Μπράβο, μπράβο, που είσαι Μικρασιάτισσα. Ναι. Λοιπόν, αφιερώνουμε την εκπομπή λοιπόν στη μνήμη των μητέρων μας, που κράτησαν ζωντανή την ελληνική ορθόδοξη, Έλληνο-ορθόδοξη παράδοση. Έτσι. Συνεχίζετε, μαγειρεύετε αυτά τα φαγιά τα ωραία και τις σπίτες και αυτά. Ειδικά στις εθιμικές περιόδους είναι θυμικά τα περισσότερα από αυτά και έχουν σχέση με τη θρησκευτική παράδοση. Βέβαια, βέβαια. Η Μαρία η Παπαδοπούλου είναι επίσης μέλος της ΕΛΟΣΥΛ, είναι της Ένωσης Λογοτεχνών Συγγραφέων Λάρισσας, είναι μετά από τον Δημήτρη τον Καπαδόκη, τον Κατσίκα. Εσείς οι δύο είσαστε που συγγραφείς στα Καπαδοκικά, είσαστε, από εκείνα τα στα μέρη Μικρασιατικά και στα Καπαδοκικά. Ανήκετε και στην ΕΛΟΣΥΛ. Σε αυτά. Λοιπόν, είχες ξαναέρθει και πέρσι, Μαρία, και ήταν το θέμα πρέσβερες του ελληνισμού, είσαι και εσύ, Είμαστε μια ομάδα, του Μουσείου Προσφυγικού Ελληνισμού. Τα τελευταία χρόνια ασχολείσαι. Μια επιστημονική ομάδα που ασχολούμαστε με ναοδομία. Πρέπει να έχετε δει δικές μου. Έχω πάει προσκεκλημένη ομιλήτρια σε συνέδρια. Θα τα πούμε λίγο αργότερα αυτά. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, θα μας διαβάσει άλλωστε και κομμάτια από το βιβλίο σου, αλλά ειδικά για αυτά που αφορούν τις γιορτινές ημέρες, αυτές τις 12 ημέρες που είναι. Και έχω ετοιμάσει και βιντεάκι για οπτική περιήγηση και κάποιες συνταγές στα φανώ να είναι έτοιμοι οι ακροατές. Πολύ ωραία. Και οπτική περιήγηση και ονομασίες. Μαρία, η σειρά σου να μιλήσεις
θα μιλήσεις πρώτα για το μικρό Πάσχα. Θα μιλήσουμε για τα έθιμα των Χριστουγέννων πρώτα, στη συνέχεια για την Πρωτοχρονιά, για όλο το 12ήμερο θα καλύψουμε. Κάποια στιγμή θα ακούσουμε και το αγαπημένο τραγούδι, το «Ες Βασίλη», θα πούμε τι ήταν αυτό. Και θα έχουμε και μία έκπληξη στο τέλος, την Βασιλιόπιτα, την παραδοσιακή. Βασιλιόπιτα. Βασιλιόπιτα. Ναι. Στην πραγματικό. Είναι Βασιλιόπιτα, Άι Βασιλιού Πίτα. Έτσι τη λέγανε μάλιστα. οι επαρχιώτες. Δηλαδή ουσιαστικά αποδίδεται ως Βασιλιόπιτα σήμερα. Και αυτή είναι η παραδοσιακή στα ελληνόφωνα χωριά. Αξίζει να προσέξουμε πώς γίνονταν, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη συμβολική σημασία. Ας το δούμε αργότερα όμως. Ναι, ναι. Θα απολαύσουμε μια οπτική περιήγηση. Πολύ ωραία, και πολύ εγώ θα ωραία. διαβάσω λιγάκι κάποια κείμενα που έφτιαξα. Ευτυχώς που οι μυρωδιές δεν θα βγαίνουν σε κάθε σπίτι που μας βλέπει, έτσι. Έχουμε ετοιμάσει και μπουφέ εδώ για μας. Έχουμε ετοιμάσει και μπουφέ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μετά από όλα αυτά, Μαρία, τα όμορφα που είδαμε και να είσαι καλά, το αντικείμενο της έρευνας της Μαρίας. Δεν θα διαβάσω. Θα διαβάσεις πρώτα. Ναι, να διαβάσουμε τη σειρά. Εντάξει, λοιπόν, πάρτα με τη σειρά εσύ. Ξέρεις τι γίνεται, εγώ δεν ξέρω πώς τα έχεις ετοιμάσει και νομίζεις ότι είναι... Έχω πρώτα μία οπτική περιήγηση και εγώ διαβάζω, ώστε να μπορέσουν να μπουν και στο πνεύμα λιγάκι του τι συζητάμε. Πολύ ωραία, μπράβο. Και στη συνέχεια θα ακολουθεί συζήτηση, έτσι. Ναι. Γιατί η συζήτηση, αν επεκταθούμε λιγάκι άθελά μας, μπορεί να την κόψουμε κιόλας. Με κατευθύνεις εσύ, λοιπόν. Πιο ευχάριστοι αφήνω σε σένα, Μαρία. Ναι, σας ευχαριστώ. Μικρό Πάσχα αποκαλούν οι Καπαδόκες τα Χριστούγεννα. Είναι μεγάλη γιορτή τα Χριστούγεννα για τους Έλληνες χριστιανούς. Πόσο μεγάλη γιορτή είναι, φαίνεται άλλωστε και από τη μεγάλη προμήθεια σε κρέας που φροντίζει να εξασφαλίζει κάθε οικογένεια αυτήν την ημέρα. Φτωχοί και πλούσιοι ποτέ όλον τον χρόνο δεν καταναλώνουν τόσο κρέας όσο τις ημέρες του 12ημέρου. Οι προετοιμασίες των φαγητών αρχίζουν από την παραμονή Χριστουγέννων. Σφάζουν αρκετά κοτόπουλα ή και μεγαλύτερα ζώα, που τα μοιράζονται πολλές οικογένειες. Σε όλα τα σπιτικά ζυμώνουν πίτες, με αλεύρι, γάλα, αυγά, ζάχαρη, βούτυρο. Τα ψωμιά των Χριστουγέννων είναι κοινά ψωμιά, όπως τα καθημερινά τους. Στο τουντούρι, με τη διαφορά όμως ότι τα αλήφουν με αυγό από πάνω, για να κοκκινίζουν, όπως τις ελληνόφωνες λαμπροκουλούρες τους. Στρώνουν το χριστουγεννιάτικο τραπέζι που περιλαμβάνει σούπα από τραχανά και γιουβαρλάκια. Η ελληνόφωνη ονομασία ήταν γκυλιντήρια ή γκυλιγκύρια. Από το κιλάο κιλό. Ναι. Πολύ καλά. Τα οποία αποκαλούν με την αρχαιοελληνική λέξη γκυλιντήρια ή γκυλιγκύρια. Απαραίτητα υπάρχει στο τραπέζι την ημέρα αυτή και το χερσέ πιλάφι από ψιλοκομμένο στάρι που έχει βράσει σε ζωμό από κόκαλα. Μάλιστα. Εικάζονταν ότι το ίδιο φαγητό έδωσαν και στην Παναγία να φάει όταν ήταν λεχόνα. Πολύ θρεπτικό, βέβαια. Ναι. Είχαν μία ευλάβεια για αυτό το φαγητό σε όλα τα μέρη της Μικράς Ασίας και από την Κύπρο μέχρι τον Πόντο και την Καπαδοκία και την Ιωνία. Το είχαν συμβολικό, ευγονικό φαγητό της ευημερίας. Στις γιορτινές αυτές ημέρες, όπως και στους γάμους, φτιάχνουν απαραίτητος αυτό το χερσέ πιλάφι. Καθόλου τυχαίο δεν είναι ότι το δοξαστικό και συμβολικό αυτό γεύμα προσφέρεται στις χρονιάρες μέρες και στις γιορτές και συνηθίζεται το ίδιο απαράλλαχτα από τον Πόντο και την Καπαδοκία μέχρι την Ιωνία και την Κύπρο. Τεράστια έκταση, αρχαίο Μαρία. ελληνικό έθιμο είναι. Τεράστια έκταση. Ναι. Ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας τρώγει ακόμη αυτόν τον χυλό από βρασμένο κρέας με στάρι, μόνο που τον αποκαλούν από τόπο σε τόπο αλλιώτικα. Χερσές ή χερσέ πιλάφι στην Καπαδοκία και σκέση, χερσέ και κουρκούκτα ή αράμπαση στον Πόντο και την Ιωνία αντίστοιχα. Ωραία, αλλά δεν πάει να είναι το ίδιο. Ναι. Λοιπόν. Το κυρίως φαγητό είναι το γουρουνόπουλο, περιχυμένο με χυμό από νεράτζι. Τα γλυκά των Χριστουγέννων είναι πολλά. Τα πιο προσφυλή είναι τα σεκέρ λοκούμια ή αλλιώς σημερινοί κουραμπιέδες. Και τα φινίκια σε διάφορες παραλλαγές ιτσλή και γεμιστού μελομακάρονο. Γιατί γεμιστό? Βυζαντινά έθιμα αυτά, που συμβολίζουν το σπαργανωμένο Χριστό. Μάλιστα. Γεμιστά. Τι ωραία πράγματα μας λες. Μεθυσμένα τα κάνουν κάπου, κάνουν διάφορες παραλλαγές μελομακάρονο. Από την αρχαιότητα υπήρχε η συνήθεια των μιλίχιων προσφορών. Αρχαίο έθιμο που πέρασε στη Βυζαντινή παράδοση. Έτσι. Στους δαίμονες και τους θεούς του Άδη, για να τους εξευμενήσουν, έδιναν μιλίχιες προσφορές.
και να αλλάξουν την τύχη, ώστε να είναι ευνοϊκοί όλον τον χρόνο. Ήταν δε αυτές οι προσφορές που έκαναν με πανομοιότυπα γλυκίσματα τους προσφυλείς αυτούς βυζαντινούς πλακούντες, περιχυμένους με μέλι. Στην Καπαδοκία τα λέγαμε ιτσλί, στα Βουρλά και την υπόλοιπη Μικρασία τα έλεγαν και φινίκια. Στην Ελλάδα καθιερώθηκε η λέξη μελομακάρονον από τη βυζαντινή παραλλαγή του μιλίχιου πλακούντα. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Πόσα πράγματα θα μας μάθεις σήμερα. Η ζωοθυσία, το κρέας, έρει την καταγωγή της από το αρχαίο τελετουργικό έθιμο. Το έθιμο να βράζουν κρέας την ώρα του εκκλησιασμού και να το μοιράζουν στο τέλος τους πιστούς. Δεν είναι τυχαίο ότι το έθιμο αυτό αναβιώνει μόνο στα νυν ή πρώην χριστιανικά χωριά και τα σπίτια μόνον των Ρωμιών. Δεν είναι όλοι Βυζαντινοί υπήκοοι Ρωμιοί. Ως Ρωμιούς ή Ρουμ, ο απλός αγράμματος λαός εννοεί μόνο τους ελληνογενείς ή τους εξελληνισμένους Βυζαντινούς, δηλαδή τους πρώην υπήκοους της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, της εξελληνισμένης Αυτοκρατορίας της Χριστιανικής Ανατολής, όπως την δήλωσε ο Αυτοκράτορας Ηράκλειτος. Μάλιστα. Κοιτάξτε, ο ελληνισμός της Καπαδοκίας δεν έχει τα ίδια έθιμα με τους Τουρκομάνους, τους Αρμένιους, τους Ανατολίτες. Υπήρχαν και άλλοι χριστιανοί. Βέβαια, βεβαίως. Τα έθιμα. Οι συνήθειες παντρέψαν αυτές τις συνήθειες και βγάλουν. Μέσα από τα έθιμα. Αφού ήταν σε ξένη διοίκηση, δεν είχαν εθνική συνείδηση. Μέσα από τα έθιμα όμως καταλάβαιναν την καταγωγή τους. Και τα έθιμα είχαν σχέση με διατροφικές συνήθειες όλα. Τα έθιμα, οι ναοί, ακόμη και οι διατροφικές συνήθειες, όλα αποτελούν σελιδοδείκτες που αν τα μελετήσει και τα ακολουθήσει κανείς προσεκτικά, οδηγούν ως μύτο στην κοινή ελληνιστική καταγωγή τους. Πολύ σωστό. Πάρα πολύ σωστό. Οι εκατομβαίες στο ελληνόφωνο χωριό Μισθή, που από αγραμματοσύνη ωστόσο ή και για άλλους λόγους οι κάτοικοι δεν γνωρίζουν, αλλά επαναλαμβάνουν κάθε χρόνο το αρχαιότατο αυτό έθιμο για να πάει καλά ο νέος χρόνος όπως τα βρήκαν, όπως τα βρήκαν, χωρίς να ξέρουν Μαρία, γιατί το κάνουν. Ναι. Έτσι τους το ζήτησαν οι προηγούμενες γενιές, να το κρατήσουν το έθιμο, αλλά δεν ρώτησαν ή δεν κατάλαβαν για ποιο λόγο. Η καταγωγή και τα ελληνικά έθιμα είναι δύσκολο να ξεριζωθούν από τη συνείδηση και τα βιώματα ενός λαού. Νομίζετε αυτή την έρευνα την αγαπάω. Μ' αρέσει αυτή η έρευνα και με συγκινεί πάντοτε. Έτσι. Ακόμη και αν δεν τα έχει συνειδητοποιήσει. Συνεχίζουν ακόμη λοιπόν να κάνουν ομαδική ζωοθυσία. Μαγείρεμα έξω από το ναό. Δωρεά και διανομή κρέατος και άφθονου σταριού μαζί. Για να πάει καλά ο νέος χρόνος τους. Και τα κόλληβα, τα σημερινά. Ναι. Και το στάρι, το μακόφι που λέγαμε. Εκεί μοιράζαμε και στάρι στις εκκλησίες πριν από χρόνια. Και κρέας. Ναι. Το ίδιο για να εγκαινιαστεί ένα σπίτι, το ίδιο για να στεριώσει ένας γάμος, το ίδιο για να πάει καλά ο νέος χρόνος ή μια νέα δραστηριότητα. Μάλιστα. Το κρέας τρώγεται κυρίως τις γιορτές ή τις Κυριακές, που δεν είναι καθημερινή ημέρα οι Κυριακές. Έτσι για τους χριστιανούς. Να τις καταργήσουμε. Ναι. Θεωρείται ημέρα αφιερωμένη στον Θεό. Πολύ καλά έκανες και λίγο πιο δυνατά η φωνή, ακούστηκε η φωνούλα σου. Ότι η Κυριακή δεν είναι καθημερινή. Είναι η ιερή μέρα της παράδοσης κυρίως, αλλά και της θρησκευτικής συνείδησης. Συνέχισε Μαρία Τα έθιμα αυτά πάντοτε συνοδεύει το σιτάρι. Πληγούρι ή πνεούρι ή μπλουγούρ, ελληνικές ρίζες. Ναι. Το αποκαλούν, το σιτάρι συμβολίζει τον σπόρο, τον καρπό της γης και παραπέμπει στην ευχή της Θεάς Δήμητρας για ευκαρπία και ευημερία. Το σιτάρι είναι σύμβολο ευτυχίας και αυθονίας, αφού άλλωστε αποτελεί και τη βάση της καθημερινής διατροφής. Πολύ ωραίο. Βάση είναι το ψωμάκι μας, το ψωμάκι. Είναι η βάση της καθημερινής διατροφής. Έχουμε να ακούσουμε μία μουσικούλα τώρα. Είναι ένα πολύ γνωστό και αγαπημένο τραγούδι στην Καπαδοκία, το «Ες Βασίλη» ή σύμφωνα με τη φαρασιώτικη διάλεκτο «Χιτάτε να πάμε στον Άι Βασίλη», που σημαίνει «τρέξτε γρήγορα να πάμε στον Άι Βασίλη». Ναι. Ετοιμάζονταν από πολλά χωριά, πολλά μέρη της Καπαδοκίας και πήγαιναν προσκύνημα, το είχαν έτσι σαν τάμα και σαν ευλογία. Στον τάφο, στο χώρο που νομίζανε, θεωρούνταν, παραδίδεται τουλάχιστον, όχι νομίζανε, ότι είναι, παραδίδεται από πληροφορητές, ήταν θαμμένος ο Άι Βασίλης, στο βουνό της Κεσάριας.
Η διαδρομή έχει μέσα στο κρύο το χειμώνα και τη νύχτα, είναι πάρα πολλά χιλιόμετρα. Αυτοί που γνωρίζουν κατανοούν απόλυτα και ανεβαίνανε και μέσα στα χιόνια με ζώα ή με πεζή. Αυτή η ανάβαση ήταν μεγάλη ευλογία για κάθε σπίτι που την κατάφερε. Να φτάσεις ως εκεί, να αξιωθείς να φτάσεις ως εκεί, βέβαια. Και πήγαιναν εκεί, του αφήναν διάφορα δώρα, τρόφιμα. Αυτό το είχαν και θα διαβάσουμε λιγάκι. Θα φανούν μάλλον καλύτερα κάποια γράμματα κατά την ώρα που ακούγεται το τραγούδι, για να κατατοπιστεί και ο κόσμος. Αυτό το Ες Βασίλη είναι ένας θρησκευτικός χορός. Ήταν ο βηματισμός με τον οποίο προχωρούσαν. Δεν πήγαιναν άτσαλα στον δρόμο, πήγαιναν χορεύοντας για να μπορούν και να προσεύχονται, να έχουν κατάνοιξη αυτό στη χώρα των Αγίων και τη χώρα του Θεού. Την Καπαδοκία, η κατάνοιξη, θρησκευτική ευλάβεια περνούσε ακόμη και μέσα στους χορούς τους. Τι ωραία πράγματα μας λες, Μαρία Παπαδοπούλου. Τι ωραία πράγματα μας λες. Μάλιστα. Και να συνεχίσουμε λιγάκι τώρα με τα διατροφικά έθιμα της πρωτοχρονιάς. Ναι, πρωτοχρονιά. Αυτά δείχνουν επίσης ότι η πρώτη μέρα του χρόνου παραμένει ιερή μέρα. Χρονιάρα μέρα την θεωρούσαν από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Σε ένα μάλιστα εκ των ελληνόφωνων χωριών του Μυστή, η μεγαλύτερη γιορτή ήταν αυτή την ημέρα, η γιορτή του Άι Βασίλη. Την 1η του Γενάρη. Του Γενάρη, ναι. Επειδή δεν είχε μεγάλη εκκλησία στην Κεσάρια και ήταν και μακριά. Την 1η του Γενάρη. Τότε γιόρταζε και η μεγάλη εκκλησία του χωριού. Έχω γράψει βιβλίο για αυτό το χωριό, για αυτές τις διατροφικές συνήθειές τους και για αυτό το ναό. Γι' αυτό θα μου επιτρέψετε να δίνω κάποια έμφαση σε αυτά, γιατί μιλάω και σαν ερευνήτρια. Μας ενδιαφέρουν αυτή αυτά που μας λες. Αυτή η εκκλησία που ξεχάσαν όλοι σε ποιον Άγιο ανήκει, γιατί συνεορτάζονταν δύο Άγιοι. Και όλος ο κόσμος την αποκαλούσε Μεγάλη Εκκλησία για το μέγεθός της. Και για την τόλμη να χτιστεί πριν επιτραπούν τα χάτι σερίφ, τα διατάγματα που δίναν θρησκευτικές ελευθερίες. Και νομίζω είναι η μεγαλύτερη αυτή είναι η εκκλησία σαν χτίσμα. Η μεγαλύτερη, ναι, και η τολμηρότερη. Με ψηλό καμπαναριό και με μεγάλο ύψος. Απαγορεύονταν τότε μη μουσουλμανικός ναός, πριν ισχύσουν τα διατάγματα. Δεν ξέρω πώς το κάναν αυτό το τόλμημα. Ήταν τολμηροί πάντως και είχαν μεγάλη πίστη. Και ήταν και φτωχοί. Οπότε κατανοεί ένας άνθρωπος ο ελληνισμός παντού, πώς φαίνονται τα έργα του. Τη δύναμη που παίρνουν οι άνθρωποι όταν πιστεύουν. Λοιπόν, Μαρία. Τότε γιόρταζε η Μεγάλη Εκκλησία, Μέγαν Εκκλησά. Έτσι τη λέγανε ελληνόφωνα. Έτσι την αποκαλούσαν στα χωριά του Βαγδαωνικού οροπεδίου και σχεδόν είχαν ξεχάσει ότι ήταν αφιερωμένη αρχικά στον Άγιο Βλάσιο. Μάλιστα, ναι. Με επίκεντρο το ναό αυτό και το παρεκκλήσι του Αγίου Βασιλείου που υπήρχε μέσα. Μέσα υπήρχε παρεκκλήσι του Αγίου Βασιλείου. Ναι.
Γίνονταν στο χωριό αυτό κάθε χρόνο ένα ξακουστό πανηγύρι μέσα στον βαρύ χειμώνα. Ένα πανηγύρι που κρατούσε το ελάχιστον 2 μέρες. 2 μέρες. Βρήκα στο βιβλίο μου και έγραψα θρησκευτικά έθιμα και αρχαία ελληνικά έθιμα κατά τη διάρκεια του πανηγυριού αυτού. Την πρώτη μέρα γιόρταζαν τον Άη Βασίλη. Μιας και η Κεσάρη ήταν μακριά και δεν υπήρχε στα γύρω χωριά μεγάλος ναός να τιμήσουν τούτο τον αγαπημένο Άγιο. Ο πιο αγαπημένος της Καππαδοκίας Άγιος. Τη δεύτερη μέρα, εδώ είμαστε τώρα, οι παλιοί περιηγητές, ο Λεβίδης και ο Ντόκινς και άλλοι, θυμούνται ότι γιορτάζονταν ο Άη Βλάσης, γι' αυτό ήταν και διήμερη γιορτή. Παρότι η επίσημη γιορτή του εορτολογίου τον γιόρταζε 11 Φλεβάρι. 11 του Φλεβάρι, μάλιστα, το Αγίου Βλάση. Και μας είχες πει την προηγούμενη φορά που ήρθες ότι είναι ο Άγιος προστάτης των αγρίων ζώων. Προστατεύει τους πιστούς από τα άγρια ζώα, γιατί ξέρετε πόσος φόβος υπήρχε παλιά. Ήταν οδηπόροι, είτε μπαίνανε μέσα στα χωριά, στα σπίτια τους, είτε τρώγαν τα σπαρτά ή τα ζωντανά τους. Και το να έχουν έναν Άγιο προστάτη από άγρια θηρία ήταν μεγάλο, πολύ σημαντικό. Και ήταν πολύ αγαπημένος, γιατί όταν είχαν χτυποκάρδι τότε και πάντα βάζανε ένα τάμα. Οπότε το να κάνουν μια μεγάλη εκκλησία πάνω από την παλιά υπόγεια εκκλησία, γιατί υπήρχαν Άγιοι των Σογιών. Λοιπόν, ήταν για αυτούς κάτι αυτονόητο. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Τι ωραία πράγματα. Ναι. Η διήμερη αυτή γιορτή της Μεγάλης Εκκλησίας στο Μυστή προσέλκυε πλήθος χριστιανών της Καππαδοκίας. Χειμώνας μέσα στο χιόνι, έτσι. Ναι, καταλαβαίνω, ναι. Ο ναός, η ξακουστή στους οδηπόρους ως Μέγαν Εκκλησιά, γέμιζε τότε από εγκυμήσεις. Μουσαφιρέοι και ξένοι αψηφούσαν το πυκνό χιόνι και έρχονταν στο καταχείμωνο να εκκλησιαστούν. Τα σπίτια γέμιζαν φιλοξενίες κατά το αρχαιότερο έθιμο των Ελλήνων. Μάλιστα, ανοιχτά όλα τα σπίτια. Όλα τα σπίτια για ξένους. Δεδομένων των μουσαφιρέων, ιδιαίτερη είναι η φροντίδα για το γεύμα το μεσημέρι της Πρωτοχρονιάς. Ένα κοινό, όλοι αυτοί οι ξένοι είχαν την ίδια πίστη στο Θεό. Έτσι. Πολύ ωραία πράγματα. Γι' αυτό από τότε το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι έγινε έθιμο να είναι γεμάτο και πλουσιοπάροχο για να φιλοξενούν μουσαφιρέους, προσκυνητές. Στο πρωτοχρονιάτικο τραπέζι απαραίτητος υπάρχει κότα γεμιστή με πληγούρι, ρόδια μέσα σε ταψί με ξηρούς καρπούς και κεριά αναμένα στη μέση. Παραδίδει ο συγγραφέας ερευνητής Κωστάκης. Μεγάλες έρευνες. Ο πρώτος που έκανε τις μεγάλες έρευνες και τις κατέγραψε ήταν ο Κωστάκης, ο Αθανάσιος, το 75-77. Το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι γλυκαίνει κολοκυθόπιτα, την οποία συνοδεύουν με ξηρούς καρπούς, τυρί, γυρισκύλια, ελληνικές ονομασίες αυτές, καϊμάκια, σταφύλια, καρπούς για διατηρημένα από το καλοκαίρι, πορτοκάλια και φυσικά παστούρμα ή παστιρμά από το παστό, δηλαδή κρέας, με την τεχνική τη βυζαντινή. Τη βυζαντινή τεχνική. Και σουτζούκι, που στα ελληνικά χωριά, τα ελληνόφωνα χωριά, μάλλον, όχι τα ελληνικά, τα ελληνόφωνα, το αποκαλούν με την ελληνική λέξη γυρισκύλι όταν τη λύγεται σε λουκάνικο ή γυρισκυλούχ όταν τη γανίζεται σκέτη γέμιση. Προέρχεται από την ελληνική λέξη γυριστό και υπήρχε και το ισλί που ήταν γεμιστό. Το είχαν σε κακό να δανείσουν ή να δώσουν ελεημοσύνη την ημέρα της Πρωτοχρονιάς. Μάλιστα, ακούτε φίλοι μας. Μόνο να φιλεύουνε. Ναι. Θεωρώντας ότι θα χάσουν τη σοδιά, τον περικέτη του σπιτιού, να έρθει ο μουσαφίρης να φάει στο τραπέζι μας, αλλά ελεημοσύνη. Άλλο είναι φιλοξενία, άλλο είναι δάνεισμα. Υπήρχε διάκριση. Πολύ φαγητά με βάση το κρέας και τα λαχανικά αποτελούν το γιορτινό μενού. Από την άλλη, τα αυγά και το σιτάρι, το πληγούρι πάντοτε, μαγειρεμένα με διάφορους τρόπους, αποτελούν το καθημερινό και το πρόχειρο φαγητό. Όχι μόνο επειδή είναι φθηνό, αλλά και επειδή το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου οι Καππαδόκες νηστεύουν. Μάλιστα. Χριστιανή πιστή, γειτονιά του Θεού και χώρα Αγίων. Πάνω από 72 Άγιους στο εορτολόγιο. Πολύ ωραία αυτή η έκφραση που είπες, η νηστεία κατά τις 2 μεγάλες Σαρακοστές, καθώς και πολλές άλλες ημέρες τον χρόνο, είναι απαραίτητη και αποτελεί θρησκευτικό καθήκον που διασώζεται σε όλους τους αιώνες της Ορθόδοξης παράδοσης του ελληνισμού. Άγρια χόρτα, χωσάφια, έτσι λέγανε την κομπόστα και τα γλυκά του κουταλιού. Και πολύ πληγούρι μαγειρεμένο με διαφορετικούς τρόπους περιλαμβάνονται στο βασικό μενού των νηστειών αυτών. Ένα επίσης δημοφιλές νηστίσιμο έδεσμα γίνεται από τα σαλιγκάρια με πληγούρι στις νηστείες. Βλέπουμε εικόνες, νομίζω κάποια στιγμή εμείς δεν τις βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, βλέπουμε εικόνες. Ο κόσμος όμως έχει την ευκαιρία να τα δει. Έτσι και θα το ευχαριστηθεί. 40 μέρες συνέχεια μετά την Πρωτοχρονιά, πολλοί συνηθίζουν να πηγαίνουν στο παρεκκλήσι του Άη Βασίλη, μέσα στη μεγάλη εκκλησία του Άη Βλάση.
να ανάβουν το καντήλι 40 μέρες και να παρακαλούν τον Άγιο να τους βοηθήσει. Μάλιστα. Σύμφωνα με τη λαϊκή δοξασία, τις ημέρες αυτές τα νερά είναι αβάφτιστα. Και οι καλικάντζαροι βγαίνουν από τη γη για να πειράξουν τους ανθρώπους και να τους ανακατέψουν τα σπίτια, διότι είναι άτακτοι και τους αρέσουν τα παιχνίδια. Αυτή η ελληνική δοξασία αρχαίας καταγωγής, που θέλει να υπάρχουν δαιμόνια που όλον τον χρόνο τριγούν το δέντρο που στηρίζει τη γη και εμφανίζονται κατά το δεκαήμερο στην επιφάνειά της, κοντά στους ανθρώπους, όχι μόνο να αναβιώνει, αλλά και πιστεύεται ακόμη και από ιερείς. Πάντως, οι γιαγιές Καπαδόκισσες έχουν το δικό τους τρόπο να εξορκίζουν τα δαιμόνια. Η γυναίκα πάντοτε. Ναι, η γυναίκα. Ανάβουν το τουντούρι δυνατά. Τουντούρι ήταν ένας μέσα στο χώμα, βάζανε φωτιά και ζεσταίνουν και μαγείρευαν και φαγητά εκεί. Ναι, για πες. Ανάβουν το τουντούρι δυνατά όλη νύχτα να καεί όποιος κακός μπει απρόσπιτος. Ενώ προηγουμένως τηγανίζουν λαλαγκίτες και μελοζήμαρα και τα πετούν στη στέγη. Να τα φάνε οι καλικάτζαροι να χορτάσουν και να αφήσουν τους ανθρώπους ήσυχους. Πολύ ωραίο. Πόσο χρήσιμες οι γυναίκες. Πάντοτε. Το απεδείκνυαν τουλάχιστον στις οικογένειες. Σώζουν καταστάσεις. Μας βγάζουν από τα δύσκολα. Εμείς σας βγάζουμε από τα δύσκολα, εμείς οι γυναίκες. Λοιπόν, αντιφώτων έλεγαν γιορτανού μέρες. Γιορτανού ανάτης, ελληνόφωνα αυτά. Είναι δηλαδή η Ανατολή της γιορτής. Έτσι. Ψήνουν κόλφα και παχλά, που σημαίνει κόλυβα και κουκιά, και μπαίνουν στα χοτζάια. Εδώ ένα έθιμο μεγάλο της θρησκευτικής παράδοσης. Δηλαδή πηγαίνουν στα τραπέζια, δηλαδή στα επιμνημόσυνα γεύματα. Μάλιστα. Δεν ξεχνούν ποτέ τις ψυχές των κεκοιμημένων αυτές τις ημέρες. Ναι, των συγγενών τους, των να φροντίσουν και αυτές. Προσώπων που φύγαν. Αλλά και στα σπίτια τους τρώνε μόνο νηστίσιμα. Ναι. Πολύ πιστοί. Αυτό το βράδυ, ξημερώνοντας, τα νερά αγιάζονται. Τα δέντρα προσκυνάνε. Και μόνον οι καλόψυχοι άνθρωποι μπορούν να βλέπουν τα μυστήρια της πνευματικής ζωής πέραν από τον υλικό κόσμο. Τι ωραία πράγματα μας λέει η Μαρία Παπαδοπούλου. Δηλαδή, μαζί σου όλο μαθαίνουμε. Εγώ μαθαίνω από εσάς. Ανταλλάσσουμε. Έχουμε μια πολιτισμική ανταλλαγή. Φιλική. Όπως ήταν οι διατροφικές συνήθειες. Ήταν μια πολιτισμική ανταλλαγή. Μπράβο σου, Μαρία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τη Μαρία Παπαδοπούλου έχουμε κοντά μας. Είναι πολιτικός μηχανικός, αλλά όμως έχει αυτό το μεράκι της έρευνας και μην ξεχνάμε ότι είναι, οι ρίζες είναι από την Καπαδοκία. Και ψάχνει, βρίσκει και έχει γράψει υπέροχα βιβλία. Θέλω να διευκρινίσει λίγο το αντικείμενο της έρευνάς μου. Δεν είναι η μαγειρική. Θέλω λίγο αυτό να το καταλάβει ο κόσμος. Έτσι. Ακριβώς. Φαντάζομαι θα το καταλαβαίνουν και από την εκπομπή τη σημερινή και από παρουσιάσεις που κάνουμε, αλλά και αν κάποιος ξεφυλίσει τα βιβλία μας. Γι' αυτό είπα και στην αρχή, δεν είσαι μαγείρισα. Ναι. Είμαι πολύ ευχαριστημένη από το επάγγελμά μου, σπούδασα στο πολιτικός μηχανικός. Δεν θέλω να παραβγώ στις μαγείρισες, προς Θεού, έτσι, ούτε στους χοροδασκάλους, όλοι οι άξιοι ερευνητές. Η δική μου η έρευνα εστιάζει σε αυτό το πράγμα. Ότι δηλαδή προσπαθώ να ανασύρω, γιατί την έχουμε θάψει, και να αποδείξω την ελληνικότητα, τα ελληνικά στοιχεία, ελληνικές ονομασίες, έθιμα, που αποδεικνύουν την καταγωγή, τη φιλετική συνείδηση του λαού μας. Δεν είχαμε έθνος, ήμασταν υποξένη διοίκηση για αιώνες, αλλά υπήρχε μία συνείδηση. Μεταξύ τους δεν έσμιγαν όλοι. Αντάλλασαν πολιτισμικά, αλλά δεν έσμιγαν. Αυτό ήταν μία φιλετική συνείδηση του λαού μας των Καπαδοκών, κυρίως των μη εξισλαμισμένων και των μη τουρκοφωνημένων, επειδή κατάγομαι από ελληνόφωνο χωριό, οπωσδήποτε και στα τουρκοφωνημένα υπήρχαν ελληνικής καταγωγής άνθρωποι, αλλά επειδή κατάγομαι από ελληνόφωνο χωριό, θεωρώ χρέος μου να τονίσω το τι άντεξαν και κράτησαν αυτοί και είχαν και επιπτώσεις βέβαια, διότι δεν απόλαυσαν προνόμια και ίσως και ευνοήθηκαν κιόλας και δεν είχαν σκληρές ποινές σε αυτά τα χωριά και δεν αναγκάστηκαν να εξισλαμιστούν. Ναι. Πάντως, πρέπει να τονίσω ότι υπήρχαν ελληνόφωνα χωριά και πώς ακριβώς συνέχιζαν να έχουν τις ίδιες ονομασίες στα ελληνικά. Ναι. Πάντως, δεν κάνουν όλοι έτσι, όπως τρέχεις εσύ και ψάχνεις και βρίσκεις. Όλοι οι ερευνητές, νομίζω, στο αντικείμενό τους. Έχω δει καταπληκτικούς χοροδασκάλους, είδες ο Νίρδελης, ο Κώστας, σημαντικές έρευνες έχει κάνει. Εξαιρετική. Πόσα Εγώ ασχολούμαι περισσότερο με την αοδομία μας, κυρίως τη μεταβυζαντινή, του ελληνισμού. Λόγω της δουλειάς κιόλας, σαν πολιτικός μηχανικός, ενδιαφέρει περισσότερο το χτίσιμο. Ναι, το χτίσιμο αυτό, το οποίο τελικά είναι μια μεγάλη τεχνολογία, μια λαϊκή τέχνη και παράδοση. Και σκέψου εκείνη την εποχή που δεν είχαν τα μέσα. Και κρύβει και μυστικά που είναι και χρήσιμα σήμερα στη δομική. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Μου βρήκανε κάποια τέτοια. Θα φύγουμε από τη συζήτηση. Και εσύ θα έχεις. Βρήκανε κάτι σημαντικά.
Έχουμε προσκληθεί για να παρουσιάσουμε το βιβλίο στον Καναδά, στο συνέδριο. Δηλαδή, τι έκανες τώρα για να μην ασχοληθούμε με αυτά τα πράγματα και φύγουμε από το θέμα. Φεύγουμε από το θέμα. Ναι. Ας το πούμε γι' αυτό. Πες για τα μακεδονικά τα σωματεία. Τα μακεδονικά σωματεία τους άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα της έρευνας για την πρωτοτυπία που έχει. Έτσι. Αυτή η πρωτοτυπία που έκανα, αυτό έπρεπε να το πεις εσύ νομίζω, έλαβε τιμητικό έπαινο από το Υπουργείο Πολιτισμού, όχι σαν βιβλίο μαγειρικής, ούτε επειδή εκδόθηκε σε βιβλίο, αλλά επειδή έγινε η έρευνά μου, θα μπορούσε να μην έχει εκδοθεί, το καταλαβαίνετε. Εντάξει, έτσι. Ναι. Η έκδοση είναι ένα άλλο κομμάτι. Ναι. Λοιπόν, αυτή η έρευνα η οποία κατοχυρώθηκε, ότι έχει αυτήν την πρωτοτυπία, δηλαδή ότι είναι μια έρευνα σε θέματα της παράδοσης με ιστορικό προσανατολισμό. Εγώ θέλω να αφήνω τους συγγραφείς που έρχονται εδώ να τα λένε μόνοι, γιατί λένε θα τα πω εγώ, λέει, και φαίνεται σαν να μιλάω για τον εαυτό μου. Όχι, είναι κόπος, είναι δουλειά που έχεις κάνει και εσύ και όλοι οι άλλοι που έρχονται εδώ. Αν δεν δουλέψει κάποιος τα ίδια πράγματα, εσύ δεν θα κατανοήσει. Έτσι, μπράβο. Οπωσδήποτε οι άνθρωποι που τα καταλαβαίνουν αυτά, όπως στο Μουσείο Προσφυγικού Ελληνισμού και άνθρωποι που δουλεύουν πάνω στην έρευνα, λοιπόν, εύχονται να υπάρξουν και άλλα βιβλία με παραδοσιακές διατροφικές συνήθειες στη συνέχεια. Δεν θα είχα καμιά αντίρρηση, είναι μεράκι μου. Ο χρόνος είναι πρόβλημα όμως. Δεν μπορώ πλέον να επεκταθώ σε τόσο πολύ. Πιστεύω ότι θα υπάρχουν νεότεροι άνθρωποι με το ίδιο μεράκι με μένα να συνεχίσουν. Θα είμαι στη διάθεση να βοηθήσω. Μεγάλο δρόμο. Είναι ευχής έργο όμως να τους βοηθήσω. Δεν έχω τελειώσει, πιστεύω, στην παράδοση των Καπαδοκών. Υπάρχουν αρκετά πράγματα. Βρίσκω διαρκώς καινούργια στοιχεία. Έχω διαρκώς προβληματισμούς. Μα κοίταξε, μιλάμε για πολιτισμό αιώνων και εκεί, έτσι. Δεν τελειώνει. Δεν καλύπτεται. Είναι ευχής έργο. Τα παιδιά που είναι σημερινοί και θέλουν να αφήσουν, να καταγράψουν την παράδοση, να αφήσουν πράγματα διαχρονικά, δηλαδή για το μέλλον του ελληνισμού, είναι ευχής έργο να θελήσουμε να συνεργαστούμε. Και μία ανάλογη πρόταση έχω από μακεδονικά σωματεία. Τους άρεσε αυτή η ιδέα, ένα βιβλίο με μακεδονικές γεύσεις και έθιμα, κυρίως αρχαίας προέλευσης ελληνικής του ελληνισμού. Ο χρόνος είναι το πρόβλημά μου, έτσι, δεν μπορώ πλέον να επεκταθώ σε όλες τις προσκλήσεις. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η πρόσκληση από την ελληνική κοινότητα. Μπορούμε να πάμε στον Καναδά. Μια χρήσιμη συμβουλή για τη δουλειά μου είναι ότι μπορεί να έχει επιστημονική τεκμηρίωση. Μια συμβουλή που έλαβα από τον κύριο Λεβίδη, και τον ευχαριστώ για τη συμβουλή του. Επειδή έχει επιστημονική τεκμηρίωση, πρέπει να απευθύνομαι στο εξής, μου λέει, όχι σε σωματεία, αλλά σε επιστημονικούς χώρους, για να γίνει πιο αποτελεσματική η διάδοσή της. Σημασία δεν έχει να γράψουμε. Έχει scripta manent να μείνουν γραμμένα. Τα έκανα. Η έκδοση ήταν ένα μεγάλο τόλμημα. Ο Λεβίδης ξέρει, γιατί έχει την πείρα. Ναι. Την έρευνα δηλαδή προσπάθησα με μεγάλη δαπάνη δική μου και την έκδοσα, αλλά πρέπει, μου λέει τώρα, να πάει και να απευθυνθεί και σε επιστημονικούς χώρους για να διαδοθεί αποτελεσματικά. Έτσι. Και να σιγουρευτεί κιόλας περισσότερο. Να γίνουν αναφορές αυτήν, συσχετήσεις, να συνεχιστεί αυτό το έργο. Έτσι. Θα μας πεις, Μαρία, μέλος, σε τι είσαι, σε ποιους συλλόγους, σε αυτά όλα. Είχα κάνει μια διαδρομή μέσα από πολιτιστικούς συλλόγους. Αυτή η διαδρομή αυτή με τους συλλόγους και η διαδρομή με την έκδοση των βιβλίων, όλα αυτά είναι σημαντικές εμπειρίες για μένα, παρότι μου κόστησαν σε χρόνο και ήταν αφιλοκερδείς δραστηριότητες και είχαν κόπο και είχαν διάφορες συγκινήσεις, εντάξει, και χαρές και πίκρες μπορούμε να πούμε. Ευκαιρίες, αλλά όμως ήταν ένα ταξίδι μέσα στους ανθρώπους. Μπόρεσα και γνώρισα τους ανθρώπους, μπόρεσα και κατάλαβα ποιοι άνθρωποι είναι θετικοί, πώς συμπεριφέρονται, πώς αισθάνονται, ακόμη και τα αισθήματά τους. Μου άρεσε πάρα πολύ οι δραστηριότητες που είχα σαν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Προσφυγικών Σωματείων Ελλάδος, της ΟψΕ, όπου διετέλεσα ένα διάστημα και πρόεδρος της Εφορίας Κεντρικής Ελλάδος της ΟψΕ. Κάναμε, βέβαια ήμουνα και πρόεδρος και εκπρόσωπος σε πολλά μικρότερα πρωτοβάθμια σωματεία και ένα εκεί που παρουσιάσαμε το βιβλίο αυτό, το Μυστιωτών Καπαδοκίας, στη Μάνδρα εδώ στο νομό. Στο χωριό μας. Και στην Πανελλήνια Ένωση Καπαδοκικών Σωματείων. Όμως το σημαντικό με την Ομοσπονδία, η Ομοσπονδία είναι τριτοβάθμιο, ξέρετε, είναι ανώτερο όργανο. Το σημαντικό ήταν ότι κάναμε ουσιαστικές παρεμβάσεις σε εποχές που χρειάζονταν. Και προκαλώ σήμερα τα παιδιά που αναλαμβάνουν, τους νεότερους, να συνεχίσουν αυτό το έργο. Σήμερα υπάρχουν πολλά καινούργια θέματα. Εμείς εκείνα τα χρόνια, μαζί με μεγάλους ακαδημαϊκούς,
Ας μην αναφέρω ονόματα, βέβαια, γιατί θα αποκλείσω κάποιους άλλους. Είναι γνωστοί όμως. Ναι. Έγινε μεγάλος αγώνας για την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων της Ανατολίας. Κάναμε πολύ συχνά συνεντεύξεις στην τηλεόραση. Καταθέσαμε σε όλες τις απαιτήσεις. Έγραψες και πολλά άρθρα εσύ. Πολλά άρθρα. 190 έχω δημοσιευθεί δικά μου και γνωρίζεις ότι παίρνω πάντοτε επιβεβαιώσεις για το βιογραφικό μου. Και πολύ καλά κάνεις. Πάρα πολλά από αυτά, όχι όλα, έχουν θεματολογία στα θέματα του ελληνισμού, τα προβλήματα που είχαν. Και στις ομιλίες που είχαμε, δηλαδή οι αποζημιώσεις των αγνοούμενων Ελλήνων της Μικράς Ασίας από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα, οι αποζημιώσεις ιδιωτικών και εκκλησιαστικών περιουσιών. Προτάσεις ή αγώνες είναι αυτοί? Ήταν οι θέσεις μας, σαν Ομοσπονδία. Ναι. Η Ομοσπονδία ξεκαθάριζε καθαρά θέσεις. Έτσι. Πολύ ωραία. Δεν ήταν μόνο για πανηγύρια δηλαδή και για όχι βέβαια. Ναι, λοιπόν. Και η αναγνώριση της γενοκτονίας είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο, ένα διεθνές θέμα. Δεν έχει αναγνωριστεί όσο θέλαμε. Αυτό το αντικείμενο πρέπει να συνεχιστεί από τις καινούργιες γενιές. Η διάδοση των μηνυμάτων αυτών. Ζωντανή. Ναι, και επίσης ένα καινούριο θέμα το οποίο δεν πρόλαβα να το προχωρήσω, μόνο σε μία ημερίδα με είχαν καλέσει και είχαμε μία πολύ σοβαρή ομάδα. Είναι η κατάθεση ψηφισμάτων και εγγλήσεων για τη διασφάλιση και επιστροφή της ανταλλάξιμης περιουσίας των προσφύγων από τη Μικρά Ασία. Ξέρετε ότι στα μνημόνια έχει συμπεριληφθεί η περιουσία μας, η οποία εμείς δηλαδή αφήσαμε τις αλυσμόνητες πατρίδες και ήρθαμε εδώ, και αυτή η περιουσία ήταν να τη διαχειρίζεται το κράτος. Ανήκει στον προσφυγικό ελληνισμό. Δεν ζητήσαμε έσοδα από αυτήν. Ζητήσαμε όμως να εξαιρεθεί από τα μνημόνια. Υπάρχει ένα θέμα. Ένα μεγάλο θέμα με το μεταναστευτικό, με τις αλλαγές που γίνονται στη σημερινή Ελλάδα, ξέρετε, και αυτά τα πράγματα θα μας χρειαστούν στο άμεσο μέλλον. Αυτός ο αγώνας θα μας χρειαστεί στο άμεσο. Κατανοείτε ότι το δημόσιο χρέος γίνεται ιδιωτικό, ότι χάνουμε πολλά θέματα κυριαρχίας, ίσως πολιθεί η δημόσια περιουσία, κάποια πράγματα πρέπει να εξαιρεθούν. Και αυτό είναι ένας σημαντικός αγώνας κυρίως τους απογόνους των προσφύγων μικρασιατικής καταγωγής. Ζωή τόσων αιώνων εκεί πέρα να πάει έτσι χαμένη. Ναι. Ήρθαν οι άνθρωποι εξυπόλυτοι με ένα δισάκι στον νόμο. Λοιπόν. Επίσης, ένα σημαντικό το οποίο συνεχίζω εγώ τώρα, προσπαθώ να βρίσκομαι σε επιστημονικούς χώρους, το εξής, είναι η πρεσβεία σε θέματα μνημείων της Καπαδοκίας. Ναι. Προσπαθούμε να βρούμε το ιστορικό ναών, κυρίως της μεταβυζαντινής περίοδου. Γίνεται ένα πολύ σημαντικό έργο στο Μουσείο Προσφυγικού Ελληνισμού. Πρωτοστάτης είναι πολύ καλλιεργημένος άνθρωπος, ο κύριος Κώστας Νίρδελης. Ναι, είχα την τιμή να τον σέβομαι και τον αγαπώ σαν αδελφό μου πάντοτε. Είχα κάνει παρεότερα μία γλωσσολογική έρευνα με καταγραφές, νομίζω δεν το γνωρίζει και ο πολύς ο κόσμος κι αυτό. Το πεις. Είχα κάνει καταγραφές της πρώτης και δεύτερης γενιάς προσφύγων. Αυτή η έρευνα έγινε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πατρών, τον γλωσσολόγο καθηγητή γλωσσολογίας, τον κύριο Παπαζαχαρίου, Δημήτρη. Θεωρήθηκε σημαντική, έχει γίνει και σε άλλα μέρη της. Στο νομό Λάρισσας ήταν η δική μου. Αυτή η πρωτογενής καταγραφή, η γλωσσολογική έρευνα, είχε στόχο να καταγράψει πληροφορητές πώς μιλούν το μισιώτικο ιδίωμα. Εμείς θεωρούμε ότι η καπαδοκική διάλεκτος έχει κάποια βασικά ιδιώματα. Ένα από αυτά είναι το μισιώτικο ιδίωμα. Πιστεύουμε, για να μπορέσουν να καταλάβουν οι νεότεροι, ότι αυτά που έκανα δεν τα έκανα από αυταρέσκεια και να κατανοήσουν αυτή την αφιλοκερδή και τον κόπο μου. Αρκεί μονάχα να τους πω ότι η καπαδοκική διάλεκτος είναι ελληνική διάλεκτος, δεν είναι αποδεκτό από ολόκληρη την επιστημονική κοινότητα. Ο κύριος Παπαζαχαρίου μας τίμησε πάρα πολύ, μας έδωσε κατάλληλα μηχανήματα να κάνουμε αυτή την έρευνα κλπ. Τον ενδιέφερε κυρίως το ιδίωμα. Υπήρχε και ένας άλλος καθηγητής, ο κύριος Μάρκ Γιάννησε, περιμένω ακόμη από αυτό να μας δώσει ένα χαρακτηρισμό για την έρευνα, δεν μας την έχει δώσει. Απάντηση, τέλος πάντων. Η απέτηση δική μου ήταν να χαρακτηριστεί ότι είναι ελληνική διάλεκτος. Μπορείτε να το καταλάβετε αυτό το πράγμα? Νομίζω ότι η επιστημονική κοινότητα έχει αποφύγει να χαρακτηρίσει την έρευνά μου. Αυτά τα πράγματα, ξέρετε, δεν είναι τυχαία. Εγώ θέλω να τα δω γραμμένα σε χαρτιά. Καλά τα λέμε στα πανηγύρια μας και χορεύουμε με τα κουτάλια. Εγώ θέλω να το δω σε χαρτιά, ότι αυτή η έρευνά μου είναι ελληνική διάλεκτος. Νομίζω, προσπαθώ και με τις έρευνές μου να το αποδείξω. Αυτές οι λέξεις έχουν ελληνική ρίζα. Οι περισσότερες δεν είναι τυχαίο τα αρτοποίηματα. Το ψωμί του λαού, αυτό είναι η μάνα του. Το μάνα του λαού. Οι πολλαπλές ονομασίες, κοιτάξτε τα αρτοποιήματά μας. Ποια είναι η πρώτη ονομασία των αρτοποιημάτων? Από εκεί θα καταλάβεις αυτός ο λαός τι καταγωγή έχει.
όταν η αρχική του ονομασία είναι ελληνογενής. Η ελληνική ρίζα, η ελληνική λέξη. Ναι, ελληνική λέξη. Ελληνικότατη. Λοιπόν, πολύ περιορίστηκα σε αυτά. Έχουμε φτιάξει 2 μεγάλα συνέδρια. Στο ένα είμαι στην Οργανωτική Επιτροπή και στην Επιστημονική Επιτροπή μαζί. Το φτιάχνουμε, είναι το Παγκόσμιο Συνέδριο που γίνεται πλέον στη Θεσσαλονίκη με θέμα Καπαδοκία, χνάρια ελληνοχριστιανικού πολιτισμού. Πέρυσι έγινε 24 με 25 Μαΐου του 2013. Ναι, μου το έχεις πει. Ήμουνα ομιλήτρια σε αυτό. Παρουσίασα τον ναό του Αγίου Βλασίου, όπου συνεορτάζονταν και ο Άγιος Βασίλης. Με τον Άγιο Βασίλη, ναι. Τον οποίο εγώ απέδειξα στο βιβλίο μου ότι είναι ο μεγαλύτερος ναός χριστιανικής Ανατολής. Χριστιανική εννοώ με τη μεταβυζαντινή περίοδο. Ναι. Φέτος έχουμε ένα άλλο θέμα να παρουσιάσουμε πάλι. Πάλι ο τίτλος του συνεδρίου είναι «Καπαδοκία, χνάρια ελληνοχριστιανικού πολιτισμού». Πολύ ωραία. Το συνέδριο γίνεται σε συνεργασία με τη Μητρόπολη, Σταυροπόλεως, Νεαπόλεως. Νομίζω ότι δεν είναι, θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε και παγκόσμιο, διότι έχουμε και επισκέψεις από το Θεσσαλονίκη Πατριαρχείο. Θα γίνει. Ναι. Βέβαια, συμμετέχει το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Δείχνουμε κάποιες εικόνες από αυτό. Οι θεατές βλέπουν τώρα. Νομίζω είναι σημαντικό, διότι υπάρχει ουσία. Καταγράφουμε στα πρακτικά συγκεκριμένες θέσεις. Είναι τολμηρό και αυτό είναι η προσφορά μας στην πατρίδα. Είναι τολμηρό και είσαστε αξιόλογοι ήρωες, γιατί είναι και αυτό ένα είδος ηρωισμού. Είσαστε άξιοι συνεχιστές. Ναι, αν κάποια χρόνια κυνηγηθεί ο χριστιανισμός, εκεί να δούμε ποιοι θα μας υποστηρίξουν εμάς, λοιπόν. Εκεί θα φανεί, δηλαδή. Εκεί θα φανεί ποιοι κρατάνε την ελληνοορθόδοξη παράδοση και τους πρεσβευτές της ελληνοορθόδοξης παράδοσης. Ένα άλλο σημαντικό διεθνές συμπόσιο που γίνεται ακαδημαϊκό αυτή τη φορά για τον ελληνισμό στην Κρήτη έχει θέμα η τεχνολογία των Ελλήνων και η πορεία της στον χρόνο. Εκεί είμαι προσκεκλημένη και παρουσιάζω την αοδομία της Μικράς Ασίας. Εγώ δεν υπάρχει άλλος εκπρόσωπος, έτσι διαπιστώσανε. Με τιμά βέβαια που με ξεχωρίζουν. Πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι. Μας τιμάει εδώ, τους Λαρισαίους, και τη Θεσσαλία τηλεόραση και την εκπομπή μου. Σε ευχαριστώ, Δήμητρα. Είσαι η μοναδική, δηλαδή, που έλαβες μέρος. Είναι ηθική επιβράβευση να αναγνωρίζεται η προσπάθεια που κάνεις όταν πραγματικά έχει ουσία. Αλλά ποιος το καταλαβαίνει? Είχαμε προσκεκλημένο στο συνέδριο τώρα και τον κύριο Λιγερό, τον Νίκο Λιγερό, γνωρίζει ο κόσμος, ένας μεγάλος διανόμενος κι αυτός. Ναι. Λοιπόν, ένα χαρακτηριστικό που είχε πει είναι, λέει, η αξία ενός πίνακα, γιατί είναι και ζωγράφος. Φαίνεται από το χρήστη, λέει, το πώς τη θαυμάζει αυτός που είναι απέναντι. Έτσι. Αν αυτός που είναι απέναντι κατανοεί, είναι καλλιεργημένος, μπορεί να καταλάβει και μπορεί να αναδείξει και ένα έργο. Αυτός που είναι απέδευτος, όπως μου είπε ο κύριος Λεβίδης, οι απέδευτες και οι μικρές κοινωνίες, λέει, προσπαθούν. Δεν το έχω ακριβώς. Άλλων ανθρώπων, τα οποία τα εντυπώνω βέβαια. Σοφές κουβέντες, άκουσες και μας τις λες. Εμπειρίες μεγάλες είναι αυτές, Μαρία. Προχωρήσαμε και σε άλλα βιβλία. Έχω τιμή, συνέγραψα με τον Κώστα Νίρδελη. Ναι. Έχω φτάσει στα 5 βιβλία. Και θεωρώ επίσης τιμή μου το ότι ανακάλυψα συγγενείς στην Αυστραλία, οι οποίοι με τον ξεριζωμό δεν βρέθηκαν στον ελλαδικό χώρο, αποτέλεσαν την ακαδημαϊκή κοινότητα της Αιγύπτου και στη συνέχεια πήγαν και ήταν στο Σίδνεϊ. Έχω ένα θείο, τον Γεώργιο Ελευθεριάδη του Σάβα, είναι μεγάλος σε ηλικία, τον πρότεινα να τον τιμήσουμε στο συνέδριο φέτος, ο οποίος μου αποκάλυψε κάτι σημαντικό, ότι είναι απόγονος βυζαντινού τάγματος Ακριτών και μου έδωσε και εμένα έναν βυζαντινό τίτλο. Δεν ξέρω, είναι τιμητικός, λέει, είναι σαν παράδοση. Πώς δίνανε, όταν αραβωνιαζόμασταν, μας δίνανε ένα φλουρί οι παππούδες μας εδώ στις νέες πατρίδες. Πρέπει να είσαι περήφανη. Ναι, αισθάνθηκα συγκίνηση, γι' αυτό σημαίνει περισσότερα πράγματα. Ίσως, δεν ξέρω, ίσως με αυτόν τον τρόπο θέλει να μας πει ότι πρέπει να κρατήσουμε την παράδοση των Ακριτών. Δηλαδή, κατάγησε από τους Ακρίτες. Ο θείος μου νομίζω ήταν γαμπρός. Ήταν γαμπρός. Μάλλον αυτά ήταν από τη μάνα του. Ο ίδιος είναι μια μεγάλη ιστορία και πιστεύω πάντως ότι ίσως αξιωθώ να γράψω τη βιογραφία του μια μέρα. Πρέπει να το έχω ζητήσει να μου τα ετοιμάσει αυτά τα πράγματα. Και να πας και στην Αυστραλία. Επικοινωνούμε με το διαδίκτυο. Ξέρετε, ήταν μεγάλο πράγμα το διαδίκτυο. Ένωσε τον ελληνισμό, γιατί υπάρχει απανταχού ελληνισμό. Εγώ που δεν συμπαθώ την τεχνολογία, για κάτι τέτοια λέω μπράβο. Ναι, είναι πολύ σημαντικό.
Βλέπετε ακόμη και στο Facebook σήμερα, σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, συναντηθήκαμε Καπαδόκες ή Μικρασιάτες ή Έλληνες από Ανταχού κλπ. Για κάτι τέτοιο είναι χρησιμότατο. Και τα λάθη μας και τα καλά μας. Αλλά σίγουρα. Εμένα μου άρεσε που επικοινωνώ με email με τον θείο μου, στέλνει κείμενα, πολλές φορές τον συμβουλεύομαι και πολλές φορές μου λέει πράγματα τα οποία δεν τα γνώριζα και βλέπω ότι αξίζει να γραφτούν σε ένα βιογραφικό. Είναι ηλικιωμένος άνθρωπος και ξέρει. Με 2 δάχτυλα, έχει πάθει και αναπηρία κιόλας, με 2 γραμματάκια και στέλνει επιστολές προς την ελληνική κυβέρνηση διαμαρτυρίας για τα μνημόνια και για πολλά πράγματα που ταλαιπωρούν τον τόπο και βλέπει ότι κινδυνεύει ο ελληνισμός και αισθάνεται πάρα πολύ συγκλονισμένος. Τι άλλο θα μας πεις, Μαρία Παπαδοπούλου? Λοιπόν, ότι είμαι μέλος της Ελοσίλ. Το πιο σημαντικό, το κερασάκι. Το πιο σημαντικό είναι το κερασάκι στην τούρτα. Η Ελοσίλ, γνώρισα τη Δήμητρα Μπαρδάνη εδώ και πολύ θαυμάσιους ανθρώπους που έχεις εκεί πέρα. Η Ένωση Λογοτεχνών και Συγγραφέων Λάρισσας. Ναι, είπα και στην αρχή της εκπομπής, είσαστε δύο μια ζεστή γωνιά. Μας κάλεσες χωρίς να έχεις κανένα συμφέρον, θα το πούμε έτσι, κοινότυπα. Και εσένα και τον Κατσίκα, τον Καπαδόκη, τον Δημήτρη. Ναι. Αυτό που κάνουμε με την καρδιά μας, υπάρχει μια ηθική αναγνώριση. Έχετε ρίζες από εκεί. Μια φιλία, αυτό με την αγάπη. Στο τέλος έχω να πω κάτι σχετικό με την αγάπη, σαν επίλογο, δεν θα το πούμε από τώρα. Δεν μου έχει πει ο Κώστας ο Νίγδελης, πώς τον είπες, το φίλο μας που ήρθε. Ο Κώστας ο Νίγδελης, ναι. Ο Νίγδελης, ότι πρέπει και εγώ να είμαι από την Αξό. Θα σου βρει και καταγωγή. Η Αξός είναι από την Άξο. Ναι. Η Αξενή ήταν από την Άξο. Ναι. Και έχουμε πολλά έθιμα. Αυτό που θα σας έχω σήμερα μία έκπληξη, να ξέρετε ότι η Αξενή, είναι φαγώσιμη, γιατί... η Αξενή και κάποιοι από τα Δωδεκάνησα θεωρείται ότι κάποτε ως μισθοφόροι γεωργοί ήρθαν στις περιοχές τις δικές μας, βρήκαν Έλληνες εκεί πέρα και εγκαταστάθηκαν. Λοιπόν, και υπήρχε μια πολιτισμική ανταλλαγή όχι μόνο από την αρχαιότητα, αλλά και από τα επόμενα χρόνια. Συνάντησα τη δικιά μας τη Βασιλιόπιτα, τη συνάντησα σε χωριά, στην Αγιάσο της Λέσβου, σε περιοχή Ρόδα, που είναι Ροδίτες από τη Μικρά Ασία. Λοιπόν, ακόμη και σε χωριά που δεν είναι καπαδοκικής οι πρόσφυγες, Καπαδόκες. Λοιπόν, έχουμε ένα χαρακτηριστικό έθιμο που σε κάποια ελληνόφωνα χωριά, όπως το Μυστή της καταγωγής μας, είναι πάρα πολύ συμβολικό, διότι σαν μύτο μας πηγαίνει στο Βυζάντιο, στη Βυζαντινή παράδοση. Δεν ξέρουμε πώς το έλαβαν αυτό το πράγμα. Η Βασιλόπιτα η δική μας, την οποία τη λέγαμε Άη Βασιλιού Πίτα, ναι, γιατί ήμασταν ελληνόφωνο χωριό, λοιπόν, ήταν φιλωτή. Ο σημερινός μπακλαβάς. Ήταν φιλωτή καρυδόψυχα. Ήταν βυζαντινής προέλευσης, μελωμένα φύλλα με καρύδια και ναι. Σικοπολτούς μερικές φορές, ταφίδες μερικές φορές, ναι. Δείχναν τον πλούτο όλα αυτά μέσα και την ευημερία. Ναι. Αυτό το έθιμο το κρατάμε μέχρι σήμερα. Στους απογόνους 3ης και 4ης γενιάς, όταν έχουμε πρωτοχρονιά, φτιάχνουμε στο σπίτι μας φιλωτή Βασιλιόπιτα. Θα σας παρακαλούσα να τη λέμε φιλωτή Βασιλιόπιτα, όχι μπακλαβά. Λοιπόν, εσύ ξέρεις και το την κάναμε στριφτή, όπως το σημερινό σαραγλί θα το λέγαμε, εμάς είναι η Βασιλιόπιτα. Θα την απολαύσουμε λίγο να τη δει και ο κόσμος. Αν υπάρχει χρόνος, θα μας αφήσει ο Απόστολος και το κείμενο της συνταγής. Αν υπάρξει χρόνο να προλάβουν και οι κυρίες. Μπορούν να ετοιμάζονται οι κυρίες με τα στυλό εκεί δίπλα. Μολύβι χαρτί. Θα δούμε εικόνες και παραπλήσεις συνταγές για τη Βασιλόπιτα από τα μέρη της Μικράς Ασίας. Μία αγαπημένη θεία μου στη Μάνδρα μου έμαθε να το φτιάχνω αυτό. Ήταν άρρωστη, της εύχομαι περαστικά την ώρα που θα το βλέπει. Και εγώ της εύχομαι περαστικά. Η κυρία Θεοπίστη ήταν και φίλη με τη μητέρα μου, την Εκατερίνη Παπαδοπούλου. Ναι. Περαστικά, κυρία Θεοπίστη. Λοιπόν, πιστεύω λοιπόν ότι η μαγειρική είναι ένα είδος λαϊκής τέχνης. Συνδέεται με τη δημόδη παράδοση στο παρελθόν κάθε λαού, τις κοινωνικές αντιλήψεις και τα έθιμα. Αυτό σημαίνει ότι όσο υπάρχουν ισχυροί δεσμοί ηθών και θύμων, η μαγειρική αποτελεί κομμάτι της παράδοσης ενός λαού. Σωστό. Οι Μικρασιάτες έζησαν για αιώνες υπό ξένη Οθωμανική διοίκηση και συμβίωσαν με φιλικό είτε με τραυματικό τρόπο διαφορετικοί λαοί και πολιτισμοί μαζί. Δεν αφομοιώθηκαν παντού όμως. Μείναν και τα ελληνόφωνα χωριά. Βεβαίως. Η πιο απλή και φιλική πολιτισμική ανταλλαγή που μπορούσε να γίνει με ευχάριστο τρόπο στις ειρηνικές περιόδους σε έναν κατεξοχήν πολυπολιτισμικό χώρο, όπως ήταν η Μικρά Ασία, ήταν η γαστρονομική γνωριμία. Η κουζίνα των Ρωμιών στη Μικρά Ασία φόρεσε στη συνέχεια αρκετές τουρκικές ονομασίες. Στην πραγματικότητα όμως, η προέλευση εκείνων των διατροφικών συνηθιών που συνδέονται με τα έθιμα, τον ρουμλάρ, τον ρουμ ή γιουνάν, είναι ελληνική ή ελληνιστική. Και είναι εκπληκτικό άλλωστε ότι όσα χωριά τουρκοφώνησαν, εδώ κοιτάξτε τώρα, διατήρησαν πολλαπλές ονομασίες, εκ των οποίων οι παλαιότερες, αυτές που θυμούνται οι γέροντες τους, όχι οι μοντέρνοι νέοι που πάνε στο σχολείο λέει, και μαθαίνουν. Όχι, οι παλιοί. Έχουν ελληνική ρίζα και εξίσου εκπληκτικό ότι στα τουρκόφωνα χωριά
Μόνον οι γέροντες θυμούνται τις ονομασίες αυτές. Και εμένα με συνάρπασε που υπάρχει μια ολόκληρη τεχνική νοημοσύνη ψάχνοντας τις ελληνικές ονομασίες και ειδικά των μαγειρεμάτων που διατηρούν πανομοιότυπα οι Έλληνες σε διαφορετικούς τόπους της Μικράς Ασίας, της Κύπρου και της Ελλάδας. Δεν προλαβαίνουμε να δούμε περισσότερα κομμάτια από το βιβλίο, ίσως σε μια άλλη εκπομπή. Ναι, βεβαίως. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Ήθελα να πω για την πλούσια βυζαντινή κουζίνα, λοιπόν, που είναι κληρονόμος των ελληνικών και ρωμαϊκών συμποσίων. Δεν είχε λόγους να επηρεαστεί από άλλους λαούς, Γάλλους, Τουρκομάνους κλπ. Καταλαβαίνετε γιατί μερικές φορές το χαμούρ και ο φτέσι πρέπει να επιμένουμε ότι το λέγαμε κυλιμπήρια. Το σολού και φτέσι ότι είναι γυρισκύλια ή ισλή. Το ταντούρ εκμέκ είναι τουντουριού κλούρια. Τα γιουμουρτάντι λιμλερί, πώς τα λένε οι τουρκόφωνοι, είναι βυζαντινή παταράτα, η αυγόφετα. Το γκαϊκανάς, εδώ είναι η αρχαία ομηρική λέξη, η αρχαία ομηρική καταγωγή μας. Σφουγγάτο ή σουγκάτος, παραφθαρμένο. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να βρίσκουμε και να τονίζουμε τις ελληνικές λέξεις. Ένας επίλογος. Ναι. Δεν ξέρω, Ένας επίλογος. Αχ, αυτό που μ' άρεσε εμένα. Μια συμβουλή έτσι μέσα, καθώς ταξιδεύω μέσα στους ανθρώπους από το διαβάζω εγώ. Είναι πολύ και βγάζω συμπεράσματα. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ακούν με πρόθεση να καταλάβουν, αλλά με πρόθεση να αμφισβητήσουν ή και να δυσφημίσουν. Θεωρώ τέτοιες συμπεριφορές ικανές να φέρουν αγάπη και πρόοδο. Δεν χτίζονται κάστρα και πολιτείες χωρίς αλληλοσεβασμό και συνεργασία. Θα ήθελα αυτό να είναι το συμπέρασμα, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ακούν με πρόθεση να καταλάβουν, αλλά να αμφισβητήσουν και να δυσφημίσουν. Γιατί εκείνο που με ενδιαφέρει περισσότερο από τη γαστρονομία είναι να βγάλουμε μερικά ηθικά συμπεράσματα. Το μέλλον του ελληνισμού και της πατρίδος μου εξαρτάται και από τα ήθη και από τα έθιμα. Σίγουρα. Λοιπόν, μπορούμε όλοι να βοηθήσουμε κάνοντας απλά πράγματα. Είναι μία από τις κολόνες της γερές τα ήθη και τα έθιμα που κρατάνε. Ήθη και έθιμα λέγανε οι παλαιότεροι, έτσι δεν λέγαμε μόνο έθιμα. Όχι, ήθη. Λοιπόν, σεβόμενοι τη δουλειά ο ένας του άλλου και προβλέποντας, τι νόημα έχουν αυτές οι ιστορικές έρευνες, αλλάζουν οι εποχές, προβλέποντας τις δυσάρεστες αλλαγές της νέας εποχής. Μπράβο σου. Θα μας ξανάρθεις. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα, έχω κι άλλα να σας πω. Αν σας αρέσει. Και να μου πείτε κι εσείς. Κάνουμε ένα ταξίδι στους ανθρώπους. Μας ξανάρθεις το Μάρτι. Σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά. Να έχουμε και ευλογημένοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία. Ξεκουράσου λίγο και να χρονίσουμε το Μάρτι να έρθεις. Έχεις πάρα πολλά να πεις που αγγίζουν την καρδιά μας και την ψυχούλα μας. Κυρίες και κύριοι, είχαμε κοντά μας την κυρία Μαρία Παπαδοπούλου. Είναι πολιτικός μηχανικός, αλλά είναι και ερευνήτρια, συγγραφέας. Είδατε τι μεράκι έχει, βέβαια είναι και η καταγωγή από εκεί, από απέναντι, από τα παράλια και όχι μόνο από Καπαδοκία. Τι μεράκι έχει και με πόση ομορφιά τα διηγείται όλα αυτά που ερεύνησε. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ, θα μας ξανάρθει. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, μας βλέπετε κάθε Σαββατοκύριακο πρωί γύρω στις 10. Να είστε καλά.